Βρίσκομαι στη Βραβρώνα και συγκεκριμένα στην Ψαροταβέρνα Χαμολιά. Εδώ θα συναντήσω τον Κώστα που είναι ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού και θα συζητήσουμε πώς η Tork τον έχει βοηθήσει στην υγιεινή της κουζίνας αλλά και όλου του μαγαζιού. Και φυσικά θα μαγειρέψουμε. Πήγαμε. Γιώργο μου, καλώς ήρθες. Κώστα μου, καλώς σε βρήκα. Χαίρομαι που σε έχω εδώ πέρα, στη Ψαροταβέρνα μας την οικογενειακή. Και εγώ χαίρομαι και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπέροχη υποδοχή. Για μίλησε μου λίγο για το μαγαζί σου. Είμαστε εδώ και μισό αιώνα και φτιάχνουμε αμυγός ψαρομάγαζα. Την τελευταία δεκαετία μας εδώ, στην περιοχή της Χαμολιάς, έχουμε την Ψαροταβέρνα Χαμολιά. Προσπαθούμε να συνδυάσουμε το παραδοσιακό, αλλά και κάποιες πινελιές μοντέρνου. Και μάλιστα σήμερα θα δούμε μια συνταγή η οποία είναι όπως την έκανα πριν 25-30 χρόνια, με μικρές βελτιωσούλες οι οποίες θα φάνουν μέσα. Ανυπομονώ Κώστα μου. Δεν μου λες, η Tork πώς έχει βοηθήσει στη λειτουργία και στην καθαριότητα του μαγαζιού? Γνωρίζεις και εσύ πολύ καλύτερα από όλους μας ότι η εξέλιξη στην εστίαση στα τελευταία χρόνια είναι ραγδαία. Η Tork λοιπόν τι γίνεται, εκτός από την πολύ υψηλή αξιοπιστία της, δηλαδή ξέροντας ότι έχω υλικά Tork στην τουαλέτα, είναι στο μέγιστο υγιεινή, με μερικά έξυπνα πραγματάκια, σαν, πώς τα λέμε, σαν εστιατορικά gadget ουσιαστικά. Κάποια πανάκια με μια διαφορά τεχνολογίας, κάποια πιο ποιοτικά πράγματα, με έχει βοηθήσει την κουζίνα μου να γίνω πιο λειτουργικός, εκτός από πιο ορθά υγιεινής της. Άρα είναι ένας βοηθός. Ουσιαστικά ναι, ένας συνεργάτης. Και φυσικά χρησιμοποιείς λιγότερο χαρτί, αφού με λίγη ποσότητα μπορείς να κάνεις πάρα πολλή δουλειά. Στην Tork το λες είναι απόλυτο. Δηλαδή θέλεις πολύ μικρότερη ποσότητα. Και ουσιαστικά δεν είναι μόνο πιο ποιοτικό, βγαίνει και πιο οικονομικά. Καταλαβαίνω Κώστα μου. Λοιπόν, είμαι έτοιμος να πάμε μέσα στην κουζίνα να μαγειρέψουμε. Ωραία. Φύγαμε. Κώστα μου, βρισκόμαστε σε μία από τις κουζίνες που έχεις στο μαγαζί. Πόσες κουζίνες έχεις? Έχουμε τρεις. Τρεις, Λέω με την εξέλιξη του μαγαζιού δεν είναι μόνο η αυξημένη ροή πελατών, είναι και το ότι υπάρχει εξειδίκευση στην κάθε συνταγή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται και χρειάζεται ένα διαφορετικό χώρο για να αποδώσουμε στο τέλειο το κάθε πιάτο. Μπράβο, ρε εσύ, μπράβο. Και όπως βλέπω και αυτή η κουζίνα, γιατί είδα και τις υπόλοιπες, είναι πεντακάθαρη. Και συγχαρητήρια, φίλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί με αυτόν τον τρόπο σέβεσαι ακόμα περισσότερο τον πελάτη. Όταν ξέρει ο πελάτης ότι η κουζίνα που μαγειρεύεται το φαγητό του είναι σωστή, πεντακάθαρη και δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Λοιπόν, τι θα μας μαγειρεύσεις, πες? Θα κάνουμε μια παραδοσιακή συνταγή, την έκανε η μητέρα μου παλιότερα και την συνεχίζουμε σχεδόν ατόφια. Θα κάνουμε γαρίδα σαγανάκι, ακριβώς όπως την κάναμε παλιά. Η διαφοροποίηση πλέον είναι στη σάλτσα. Οι ντομάτες είναι bio, τα καρικέματα που είναι μέσα έχουν διαφοροποιηθεί. Εμείς παρόλα αυτά, πέραν της σάλτσας, θα πάρουμε με την παραδοσιακή συνταγή της μητέρας μου. Πολύ ωραία. Μπορούμε να ξεκινήσουμε, Κώστα μου. Εξαιρετικά. Λοιπόν, σταμπονάρουμε τις γαριδούλες. Λοιπόν, Γιώργο, αφού μαγειρέψαμε, να δοκιμάσουμε κιόλας. Αδερφέ μου, σοβολάει. Να σου βάλω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την περιποίηση. Με περιποιήθηκες, έκανες ένα από τα πιο αγαπημένα μου ορεκτικά. Και καθαρισμένη γαρίδα, Έχεις πιτάλη με τον κόσμο. Έτσι. Σοβαρό. Μπράβο στη μαμά που είναι δική της συνταγή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι, και μπράβο σε σένα που το έχεις εξελίξει και έχει αυτή την υπέροχη γεύση. Και μπράβο επίσης, το πιο σημαντικό απ' όλα, που παρόλο που έχεις ένα τόσο μεγάλο μαγαζί, τρεις διαφορετικές κουζίνες, είναι πεντακάθαρο. Η Tork, από ό,τι έχω καταλάβει, είναι το δεξί σου χέρι. Ξεκάθαρα, είναι συνεργάτης εδώ και χρόνια και με βοηθάει πραγματικά σε πάρα πολλούς τομείς του μαγαζιού και γι' αυτό νομίζω ότι θα έχουμε μια μακροχρόνια συνεργασία με την Tork. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα ακούω, Κώστα μου, αυτό και σε ευχαριστώ για ακόμη μια φορά για τη φιλοξενία. Χαρά μου να σε έχουμε εδώ. Να σε καλά, αγόρι μου, και σου υπόσχομαι θα έρθω και με την οικογένεια. Εντάξει, εξυπακούεται. Η Tork μέσα στις επαγγελματικές κουζίνες και γενικά στα εστιατόρια είναι ένας βοηθός, ένας σύμμαχος, ένας συνεργάτης. Να είστε όλοι καλά, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.